22 και 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τώρα θα πάμε να δούμε 20 ευρώ. Σε όλα με 20 ευρώ, μα τι σε τα 20 ευρώ. Άκουδα να το Μανώλη, περίμενε. Και να κάνω και το δωρακό, δεν θα με πει όλα. Μέχρι να τέσσερι σαλάτες στην κάρτα μου πίσα, να. Μανώλη, ένα που γιάσου όλο και όλο. Όχι, άκουδα και θα πάρω. Λοιπόν, θα πάρω μια τσάντα βνίτα. Για εγώ. Θα πάρω... Όχι ρε Μανώλη, όλα θα πάρε. Βοήθησε με, για σε πάει, γιατί μου να του βάλει κάτι να πίνει. Βοήθησε με, ένα που κάνει μόνο και όλα. Σε όλα. Τρεις τα 21, 20. Να, 7 είναι, 2, 3, 4, 5, 6 τσάντες. Τρεις τα 20. Μανώλη, βοήθησε με, σε παρακαλώ. Ως αδιακλέστο, γιατί στο μεγάλο κήπο. Ένα κοσάρι που μου σε όλα έμενε, γιατί απλώς πάλι πετάγεται. Για όνομα της Παναγίας. Ναι, γιατί είναι καλά. Ακριβά. Δεν είναι ακριβά, Μανώλη. Ένα κοσάρι που σε δω, 21 καλή, 20 όμως, ναι. Μανώλη 20, βοήθησε. Λόγω της, επειδή δεν σου λέω εγώ υπερβολές. Έλα, εγώ το έχω. Να πάω το καλό, άτε. Γεια σε Μανώλη, καλά, δεν θα είπα καλώς Παναγίας. Μου ναι, δεν θέλει. Πολύ θέλω. Esta pintaje para que ya te quieres ver de qué pasa. Y por Manuel me hace muy calor. Αυτό δεν θα κολλήσει. Και τούτο δεν θα κολλήσει. Εγώ δεν θέλω πράγμα, δεν θέλω πράγμα. Δεν θέλω. Manuel, δεν θέλει βίντεο. Γελά. Μάλλον η τρία έχουν πάνω να τρέχει, τρία. Όχι, δεν παίρνω άλλο πράγμα. Δεν παίρνω εδώ, θα τα πάει στα θέλω. Λοιπόν, άκουσα να σου πω. Άμα στην αγορά, πήρες 7 ευρώ. 3, 5, και κάνει 3, 4, 12 και 3 και 3, 6, 3, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, δεν είναι. Εδώ να μην βγαίνει πιο πολλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 και 3. 4. Λίγο τα βάλε. 3, 4 και 3, 7. 21. Δεν κακομίζει, δεν είναι. Αν εδώ από την αγορά, παρένε μαλλού, Γιάννη με δουλειά. Αλλά να το πάρεις 50. Ένα 50. Και να το κάνεις άλλα. Και άμα εργάζεται και είναι μόνοι, είναι επόμενη μέρα και πήγε στο κουσάκι. Στο λέω με οι τέχνικους. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πάω το καλό. Να είστε με καλά. Και εκεί πρέπει να πάει μια τέχνη τέτοια. Δεν θέλω. Έχω περίπου να πάω διάρκεια. Μανώλη, γεια. Γεια.